Στυλιάδης το βλέπω όλο μασουράει. Πες μου το επίθετο και το όνομα. Λευκόπουλος, ναι. Ανθόπουλος, ναι. Το Ρέκα το ξέρουν και οι πέτρες. Πάμε παρακάτω. Σόπα ρε. Βίντεο είναι όλα αυτά, Όλα. Είναι στο σελίδα στείλτε το. Το κάνω στο YouTube. Θα σας δίνω στο τηλέφωνο και κάνω ό,τι θες. Το τηλέφωνο και το βίντεο. Ψαρόπουλος. Αυτά στο email στείλτε τα. Το έχετε το email. Το βίντεο στο email. Γεια σου ρε Χατζηανδρέου, μεγάλα άντρα. Άρα Θοδωράκη. Ωραίος. Τσαλπαράς Παναγιώτης. Νίκος Τσίλης ή Βρετός. Αλλάζουμε τα επίθετα εδώ πέρα, λες και είναι πουκάμισα. Λένε Παόλα. Όπως λέμε Παόκια. Γεια σου ρε Ζαφύρι. Ψηλά βουνά. Γεια σου ρε Κώστα, να είσαι καλά. Άρα Χατζηπαράσχη, μεγάλε. Βασικά αυτός δεν γερνάει ρε παιδιά. Πώς το κάνει ρε κάπου τώρα. Δεν μας το λέει και εμάς το μυστικό. Σαρισάβας, το πω καλά, μην το μπλέξω. Για να γυρίσουμε λιγάκι από εκεί. Να πάρουμε και τους υπόλοιπους. Στέλιο, πες μια κουβέντα, μια ωραία κουβέντα, εγώ θα μιλάω μόνο. Καλοδεχούμενο. Με τα πιφτέκια εδώ. Θα περάσω από πάνω, Κύριε, συγγνώμη λίγο. παρακαλώ. Πες το. Του χρόνου εύχομαι ξανά. Ονοματεπώνυμο. Κωνσταντινίδης, έτσι μπράβο. Να βρεθούμε για αύριο, παιδιά, και του χρόνου. Και κάθε χρόνο βρισκόμαστε. Σόπα ρε, σαν να δεν σε ξέρει κανένας. Νικολαίδης, μάλιστα. Γεια σου ρε Στήλη. Να δω πώς θα τα μαζέψω όλα. Κόρακας, Συνταξιούχος, όχι. Εσύ συνταξιούχος. Μπράβο ρε Παπαποστόλου, το κατάφερες. Βρήκες τον τρόπο. Τι εξαγόρασες? Χρόνια. Πόσα? Κάτι έκλεψε. Κάποιους έκλεψε, δεν υπάρχει περίπτωση να τους άφησε χλωρόκλαρη. Φώτη, πες μου καμιά κουβέντουλα να σε ακούσουν. Έτσι. Άντε και μια πανοραμική. Μας πήρες όλους. Ναι, όλους έναν. Εκτός από τον εαυτό μου. Δεν γυρίζει Όχι, παραθέματα. έπρεπε να κάνεις έτσι κατευθείαν. Πες εσύ μια κουβεντούλα τώρα. Συνέχεια ακούγομαι μέσα, σας ακουστεί και κανένας άλλος. Καλύτερος είσαι ο ζωντανός, να ξέρεις, δεν σε πάει η κάμερα. Το ξέρω, δεν με παίρνει καλά η κάμερα, το ξέρω.